Πάμε να ανοίξουμε τώρα. Ο Μπάμπης είναι. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, πάμε τώρα σιγά σιγά να ανοίξουμε ένα άλλο θέμα, το οποίο έχει συζητηθεί πάρα πολύ. Είχαμε κάποιες ανακοινώσεις στην έκθεση Θεσσαλονίκης από τον Πρωθυπουργό σε σχέση με την υποχρεωτική ασφάλιση. Είναι μαζί μας ο κύριος Νίκος Κεχαγιάουγλου, εκπρόσωπος ασφαλιστικών εταιριών, υπεύθυνος προγράμματος ασφάλισης της Πομιδά. Καλώς ήρθατε και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, καταρχάς πάμε λίγο να στοιχειολογήσουμε τι ανακοινώθηκε στη ΔΕΘ, τι αλλάζει και πόσο εύκολα εφαρμόσουμε είναι όλα αυτά. Βεβαίως. Αυτά που ανακοινώθηκαν στη ΔΕΘ από τον κύριο Πρωθυπουργό είναι καταρχάς ο διπλασιασμός της έκπτωσης του έμφυα σε όσους έχουν ασφαλισμένα ακίνητα με αξία έως 500.000 ευρώ. Όσοι έχουν ασφαλισμένη αξία κινήτου πάνω από 500.000 ευρώ, παραμένει η έκπτωση 10% στο έμφυα. Είναι όμως υποχρεωμένοι να είναι ασφαλισμένοι, να έχουν ασφαλισμένα τα κίνητά τους, γιατί αλλιώς δεν θα έχουν κρατική αρρωγή σε περίπτωση που συμβεί κάποιο ακραίο καιρικό φαινόμενο. Δεν θα δοθούν δηλαδή αποζημιώσεις. Αυτό είναι ένα σκληρό μέτρο. Μπορεί σε να περίπτωση που είναι ανασφάλιστος. Για να ασφαλίσει κάποιος την επιχείρησή του ή το σπίτι του. Η πρώτη προσπάθεια που είχε γίνει με 10% έκπτωση στον έμφυα είναι η αλήθεια ότι δεν ήταν ένα ευρύ κίνητρο. Αυτό θα μένει να δούμε την αποτελεσματικότητά του. Πάντως η αλλαγή είναι ότι πλέον όσοι δεν είναι ασφαλισμένοι θα αποκλείονται από την κρατική αρρωγή. Θέλω να σας πω το εξής ως παράδειγμα. Είναι ωραία. Δύο παραδείγματα φέρω από τον αγροτικό κόσμο. Έχω ένα βίντεο, ένα κομμάτι, ένα απόσπασμα μια συνέντευξη που έκανα όταν πήγαμε με την Μαρία στον κάμπο πριν από 3-4 εβδομάδες. Και άλλη μια μαρτυρία από έναν αγρότη, τον Βάιο Γκανή, ο οποίος συμμετείχε τον περασμένο Μάρτιο σε σύσκεψη υπό τον Πρωθυπουργό. Δηλαδή, καλή ώρα κάθεται εκεί, είστε εσείς ο Μητσοτάκης, καθόμαστε εμείς οι αγρότες και έρχεται ένας αγρότης, εκπρόσωπος συνεταιρισμού με τζίρο 3 εκατομμύρια, και λέει του Πρωθυπουργού να πληρώσει το κράτος, εμείς δηλαδή φορολογούμενοι, την ασφάλιση του προϊόντος των. Γίνεται, με συγχωρείτε δηλαδή. Με συγχωρείτε, θα ασφαλίσω εγώ τα δικά σας. Αυτός πήγε αγροτοσυνδικαλιστής και είπε του Μητσοτάκη σε σύσκεψη, δώσ' μου λεφτά των πολιτών να ασφαλίσω το προϊόν. Δεν δουλευόμαστε. Να μάθουν ότι πρέπει να ασφαλιστούν. Και όπως το κάνει ο κύριος Μακρύς. Μπορούμε να δούμε τον κύριο Μακρύ. Στα Φάρσαλα απ' έξω είναι οι αδερφοί Μακρύ, έχουν φυτόρια και παράγουν βιομηχανική ντομάτα. Λοιπόν, και θα ακούσουμε τώρα τον κύριο Μακρύ να λέει πως πέραν από τον ΕΛΓΑ, ο ΕΛΓΑ θα δίνει την αποζημίωση, βεβαίως. Αλλά πέραν από τον ΕΛΓΑ, ο αγρότης δεν πρέπει να ασφαλίσει το προϊόν του. Δεν καταλαβαίνω. Θα το δούμε σε λίγο. Το έχουμε έτοιμο. Πάμε. Δεν είχαμε αποζημιώσει από την περιφέρεια ακόμα τίποτα. Επειδή δεν είχαμε πατήσει ήδη μια φορά με τον Ιαννό και είδαμε πώς συμπεριφέρεται το κράτος, η μόνη λύση που βλέπαμε σαν οικογένεια ήταν αυτό, να βρούμε μια ιδιωτική ασφάλιση από το εξωτερικό, μια γερμανική εταιρεία. Υπάρχουν κάποιες μικρολεπτομέρειες που πρέπει να ολοκληρωθούν από την ιδιωτική ασφάλιση που είχαμε κάνει για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και εκεί. Αλλά οτιδήποτε κάναμε, τα κάναμε με δικιά μας χρηματοδότηση. Ασφάλισαν το προϊόν τους. Υπάρχει κάτι, λέμε κάτι εξωπραγματικό. Όχι, εμείς ως Πομιδά από το 2004 ήδη έχουμε ένα πρόγραμμα ομαδικής ασφάλισης κτηρίων των μελών μας. Πιστεύουμε ότι το κράτος δεν μπορεί να είναι ο φυσικός εγγυητής όλων των περιουσιών του κόσμου. Έτσι. Ο καθένας έχει την υποχρέωση να πληρώσει το μερίδιο που του αναλογεί και να ασφαλίσει την περιουσία του. Και να σας πω και μια άλλη περίπτωση. Συγγνώμη, η υποχρεωτικότητα αφορά σε όλες, για παράδειγμα, τις ιδιοκτησίες, σε όλα τα σπίτια. Πριν το ανοίξουμε αυτό, αν με επιτρέπετε, αυτό που λέει. Ωραία, αυτό που λέει η Μαρία είναι το πριν πάμε εκεί. Αν με επιτρέπετε, εδώ υπάρχει και μια αδικία, να σας πω την αλήθεια. Ο δανειολήπτης με δάνειο από την τράπεζα πληρώνει ασφάλιση κατοικίας. Ο άλλος γιατί δεν μην πληρώνει, δεν κατάλαβα. Ναι, σαφώς. Δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή είμαστε δύο ιδιοκτήτες. Η Μαρία πήρε με ίδιο κεφάλαιο το σπίτι της και δεν το ασφαλίζει. Εγώ το πήρα μέσω δανείου τραπέζης και με υποχρεώνει η τράπεζα και πολύ σωστά να πληρώσω. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί είναι πιο δίκαιο. Πάντως όλα τα σπίτια δεν είναι ίδια. Θέλω να πω, γι' αυτό το έβαλα το ερώτημα πριν, κύριε Κεχαγιάουγλου, ότι είναι άλλο να έχεις μια πάρα πολύ μεγάλη ιδιοκτησία, άρα λογικά θα έχεις και τη δυνατότητα να πληρώσεις την ασφάλεια του σπιτιού σου. Είναι άλλο να έχεις ένα πάρα πολύ μικρό σπίτι. Είναι άλλο να έχεις σπίτι σε μια ευπαθή περιοχή. Όλα ασφαλίζονται, Μαρία. Δεν υπάρχει μικρό μεγάλο. Συγγνώμη δηλαδή. Ναι, αλλά πρέπει να πούμε και αυτό που λέει ένα κομμάτι της κοινωνίας. Και να το βάλουμε και αυτό στο τραπέζι. Τι λέει, ότι έκτισε
εκτός όχι, ότι δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να πληρώσει την ασφάλεια Μου στο σπίτι. επιτρέπετε να σας διακόψω. Όταν ένα σπίτι 100 τετραγωνικών μπορεί να ασφαλιστεί με 150 ευρώ το χρόνο, ένα τόσο σημαντικό περιουσιακό στοιχείο για τον Έλληνα που αγαπάει τόσο πολύ την ακίνητη ιδιοκτησία. Έχουμε το αναγκαίο ποσοστά ιδιοκτησίας του κόσμου. Δεν πρέπει να δώσει αυτό το ποσό για να το ασφαλίσει. Δεν υπάρχει άλλο χρηματοοικονομικό εργαλείο στον κόσμο που να μπορεί να εξασφαλίσει την ακίνητη περιουσία με τόσο μεγάλη. Ασφαλίζουμε στην Ελλάδα τα σπίτια μας με βάση τα στοιχεία? Όχι. Τα στοιχεία δείχνουν ότι είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό ασφαλισμένο. Αυτό που έπεσε μέσα το έχουμε ασφαλίσει τώρα, που ακούστηκε στον αέρα. Είμαστε όλοι καλά, κύριε Κόκκιλα. Καλό, Μαρία, καλό. Όρθιοι, όλοι σόοι. Μπράβο, ωραία. Προχωρούμε. Να δουλειά για τον κύριο Παραδιά και για σας. Μήνυμα σε όλα τα μέλη σας ότι η ασφάλιση είναι δεδομένη. Δεν κατάλαβα. Ωραία. Να σας πω κάτι. Θέλετε να μου αγοράσετε ένα σπίτι? Δεν έχω να πάρω. Βάλτε ρεφενέ και πάρτε με ένα σπίτι. Ναι. Δεν έχω. Στην ίδια λογική, αυτό που είπε η Μαρία, που δεν είναι της Μαρίας, είναι αυτό που λέει ένα κομμάτι της κοινωνίας. Πληρώστε μου την ασφάλιση. Δεν κατάλαβα γιατί. Ναι. Θέλω ένα αυτοκίνητο, μου το αγοράζετε? Όχι. Εντάξει, αυτό απλώς δεν πρέπει να δίνεται η αίσθηση ότι αφαιρεί από τις υποχρεώσεις που έχει το κράτος απέναντι στον πολίτη. Δηλαδή, αυτό που προκάλεσε αίσθηση που είπε ο κ. Χατζηδάκης, ότι ξέρετε, δεν θα αποζημιώνει το κράτος στην περίπτωση που δεν είστε ασφαλισμένοι, είναι αυτό που τσίγκλισε ένα κομμάτι, ας πούμε, των άμεσα ενδιαφερομένων. Ναι. Να πω επίσης, να συμπληρώσουμε τα μέτρα του Πρωθυπουργού. Δεν θέλει να μπαίνει στα πολιτικά ο κύριος Κεχαγιώργης. Και λογικό. Ο κύριος Χατζηδάκης διαχειρίζεται, όταν λέμε τα λεφτά του κράτους, να το ξαναπούμε πάλι. Δεν είπαμε κάτι για αυτό που λέει τώρα ο Χατζηδάκης. Όχι, τα λεφτά του κράτους είναι οι φόροι μας. Είναι οι φόροι μας. Δικά μας. Ναι, άρα είναι τα λεφτά μας. Άρα όλοι μας θα ασφαλίζουμε το σπίτι μας και αν ομιγέννητο να μην συμβεί ποτέ τίποτα, ομιγέννητο, αν συμβεί ομιγέννητο, θα έρθει και το κράτος να δώσει. Αλλά δεν θα ασφαλίσουμε το σπίτι. Για τα στοιχεία που είπατε. Δεν πρέπει να αλλάξουμε αυτή την νοοτροπία. Αυτή είναι μια λάθος νοοτροπία. Να δούμε όμως τι επικρατεί τώρα. Στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή ο γενικός κανόνας είναι ότι δεν ασφαλίζονται τα σπίτια. Είναι ασφαλισμένο περίπου το 17% των κατοικιών. Ενώ σε άλλες χώρες? 80 τουλάχιστον. Και αφού είναι τόσο μικρό το κόστος όπως λέτε, τι λειτουργεί αποτρεπτικά? Από την άλλη θα πει κάποιος. Δεν γνωρίζω. Ίσως έλλειψη ασφαλιστικής συνείδησης. Η άθλη πολιτική. Ίσως, θα σας το πω, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Οι άθλοι πολιτικοί, οι οποίοι είναι σε μια συνδιαλλαγή και συναλλαγή με τους πολίτες. Η άθλια πολιτική τάξη εν συνόλου. Θέλω να πω, ο άλλος που έχει ένα περιουσιακό στοιχείο όπως είναι, όπως λέει ο κ. Κεχαγιώργου, το σπίτι του. Μισό λεπτό, και έχει να πληρώσει 150 ευρώ το χρόνο για το σπίτι του. Θα ακούσει τον πολιτικό, τον Μητσοτάκη, τον Κασελάκη ή τον Ανδρουλάκη? Λοιπόν, ποτέ η πολιτική δεν είπε είναι υποχρεωτική η ασφάλιση κατοικία στην Ελλάδα. Το είπε ποτέ, κύριε Πρόεδρε? Ποτέ. Για ξαναπείτε το. Ποτέ. Όσο λοιπόν η πολιτική τάξη δεν λέει, δεν έχει πει ως τώρα ότι είναι υποχρεωτική ασφάλιση κατοικίας, έτσι καλομαθαίνουν οι πολίτες στη θέση σχέση συνδιαλλαγής, αυτό που λέμε τις πελατειακές σχέσεις πολιτικών με τους πολίτες. Κύριε Πορτοσάλτη, να προσθέσω όμως κάτι σε αυτά τα πολύ σωστά τα οποία λέτε, ότι όπως το 1974 ήταν μια κοινωνική αναγκαιότητα να γίνει υποχρεωτική η ασφάλεια των αυτοκινήτων, φαντάζεστε να μην ήταν σήμερα υποχρεωτική ασφάλεια των αυτοκινήτων? Σήμερα στους δρόμους κάθε μέρα θα είχαμε εγκλήματα. Γιατί δεν έγινε λοιπόν? Ποιος δεν την έκανε υποχρεωτική την ασφάλιση κατοικίας? Η πολιτική, με όλη ιώτα. Μας δείχνει το ίδιο το κλίμα, η ίδια η φύση, ότι είναι ιστορική αναγκαιότητα να γίνει υποχρεωτική η ασφάλιση των ακινήτων. Χαιρόμαστε που το είπατε. Να είστε καλά, κύριε Κεχαγιώργη. Να το συνεχίσετε. Λοιπόν, πάμε να βρούμε γρήγορα Αθηνά.